ιστορία με τη Φλόρινα που δεν ξέρω πώς αυτόκλητος έτσι παρενέβη, όσο και με τη γενικότερη συμπεριφορά του. Αυτός μάλλον περισσότερο μας βοηθάει από το να είχαν κάποιον άλλο πολιτικό, πιο ευέλικτο πολιτικό ηγέτη. Λοιπόν, τι λέτε εσείς κύριε Σφέτα, θα ξεκινήσουμε με εσάς. Πώς θα είδατε αυτά τα πράγματα, τα γεγονότα της Φλόρινας? Είστε και ιστορικός, ξέρετε και καλά τα γεγονότα της Φλόρινας. Τι είναι, ουσιαστικά προφάσεις αναμαρτίες. Προσπαθεί ο κύριος Γκρούευσκι να ανοίξει ένα μέτωπο εναντίον της Ελλάδος με γεγονότα τα οποία δεν έχουν καμία σημασία. Δηλαδή είναι ενταγμένα μέσα σε αυτήν την ανθελληνική εκστρατεία, η οποία άρχισε. Δεν του πέφτει για ένας λόγος του πέφτει. Η οποία άρχισε τη χρονιά αυτή, διότι είναι τα 60 χρόνια από το λεγόμενο παιδομάζωμα, και εδώ πρέπει να σταθούμε, και αυτό έγιναν όλες οι φιέστες το καλοκαίρι, και του χρόνου είναι τα 60 χρόνια από τη λήξη του εμφυλίου. Ως εκ τούτου και του χρόνου το ζήτημα θα συνεχίζεται και η ανθελληνική αυτή εκστρατεία θα συνεχιστεί, γιατί και εγώ συμφωνώ με τον κύριο Λιγερό ότι δεν βλέπω λύση μέσα στη χρονιά αυτή, δεδομένου και το γεγονότος την επόμενη χρονιά έχουν προεδρικές και δημοτικές εκλογές στα Σκόπια. Κατά την δική μας έτσι οπτική, δεν ήταν άσχημος ο χειρισμός, ο χαμηλών τόνων χειρισμός από ελληνικής πλευράς, εκτός μιας περιπτώσεως. Νομίζω ότι δεν ήταν και τόσο σωστός ο χειρισμός με τους δημοσιογράφους. Δεν θα χάλωσε και ο κόσμος αν τους αφήνανε να τραβήξουν το ένα πλάνο. Τώρα αυτά είναι λίγο προσχηματικά οι υποψίες ότι τραβούσαν στρατόπεδα κτλ. Και εν πάση περιπτώσει, πώς θα είδατε τα πράγματα? Καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά για ποιο λόγο ο κ. Γκρούευσκι θέλει να ανοίξει ένα μέτωπο. Άλλωστε η γραμμή ότι υπάρχει μακεδονική μειονότητα, σε εισαγωγικά βάλτε το αυτό, στην Ελλάδα είναι παλιά γραμμή από την εποχή της ενιαίας Ιουγκοσλαβίας. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι πόσο μεγάλη βλακεία υπάρχει σε αυτούς οι οποίοι άλυψαν με βούτυρο το ψωμί του κυρίου Γκρούευσκι και του ουράνιου τόξου. Υπήρξε μια αντίδραση των κατοίκων. Γνωρίζετε τις εξελίξεις? Ξέρω πάρα πολύ καλά τα γεγονότα, πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, ακούστε. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Οι άνθρωποι αυτοί για κάποιοι θελήσαν να πουλήσουν τσαμπουκά. Αυτό το πεδίο βολής είναι 500-700 μέτρα από ένα χωριό. Αυτό το χωριό μπορούσε να είναι στην Κρήτη. Θα έχει γίνει ακριβώς το ίδιο. Ή στην Πελοπόννησο. Οι λόγοι της αντίδρασης είναι βασικά, μιλάω για τον κόσμο, περιβαλλοντολογική και κοινωνική. Ζητήματα ασφάλειας. Ένα πεδίο βολής και μάλιστα όταν πηγαίνουν τεθωρακισμένα να κάνουν βολές, δημιουργεί αντίδραση, είναι λογικό. Βεβαίως χρειάζονται πεδία βολής. Θα μπορούσαν όμως να μεταφερθούν μερικά χιλιόμετρα παραπέρα. Κανένας δεν διατήρηση. Το γεγονός λοιπόν ότι στέλνουν άρματα τη μία φορά, γίνεται μια παρέμβαση στην κυβέρνηση, φεύγουν τα άρματα χωρίς και μετά στέλνουν πάλι μετά από 2 μέρες, είναι ό,τι καλύτερο για το ουράνιο τόξο και για τον Γκρούευσκι, οι οποίοι πατώντας ένα κοινωνικό παύλα περιβαλλοντολογικό πρόβλημα υπαρκτό θέλουν να κάνουν τη δική τους πέκουλα και να εμφανίσουν ζήτημα μειονότητας. Κάποιοι ηγήθοι στο Υπουργείο Άμυνας παίξαν το παιχνίδι του Γκρούευσκι και του ουράνιου τόξου. Είναι πάρα πολύ απλό. Ναι, από την άλλη κύριε Λιγερέ, μπορούμε όμως οτιδήποτε κάνουμε στη χώρα μέσα αυτήν να έχουμε στο μυαλό μας πώς θα αντιδράσει ο κύριος Γκρούευσκι? Δεν με ενδιαφέρει ο κύριος Γκρούευσκι. Στο μυαλό του πώς θα αντιδράσει μια κοινωνική ομάδα, το καταλαβαίνουμε. Αλλά ακριβώς αυτό ο κύριος Γκρούευσκι κάνει σπέκουλα. Και το ουράνιο τόξο επίσης, το οποίο λειτουργεί ως πολιτικό παράρτημα των Σκοπίων στην Ελλάδα. Είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι ήταν και απομονωμένοι, και αυτό το λέω στηριζόμενος στο τι ψήφους έχουν πάρει στις εκλογές όποτε έχουν κατέβει. Τους δίνεις ακροατήριο λοιπόν. Δεν το καταλαβαίνω δηλαδή. Δεν το καταλαβαίνω, είναι βλακώδες. Σαν δημοσιογράφο γνωρίζω ότι έχουν υπάρξει πολλές φορές αντιδράσεις για παιδεία βολής. Κάτω στη Μεσσηνία, για ένα νησί που έκανε βολές, ήταν παιδί βολής αεροπορίας. Κάτσε και κάνει διαδηλώσεις κλπ. Είναι λογικό αυτό. Το πας σε πιο απομακρυσμένη περιοχή. Για ποιο λόγο να κάνεις αυτά τα πράγματα? Δεν λέω ότι δικαιολογείται ο κ. Γκρούευσκι. Λέω απλώς ότι κάποιοι παίζουν το παιχνίδι του, βεβαίως για λόγους ανοησίας. Όχι γιατί συνειδητά, γιατί έχουν αυτό το σκοπό. Κατά συνέπεια. Και εδώ που το φέραμε το θέμα από τακτική ανοησία,
τους είχαν και μη ελληνική εθνική συνείδηση. Μετά τα γεγονότα της δεκαετίας του 40, ένας πολύ μεγάλος αριθμός έφυγε. Από αυτούς που έμειναν, η συντριπτική πλειοψηφία έχει ενσωματωθεί στην ελληνική κοινωνία πλήρως. Η ζωή που κάνει είναι ήσυχη. Υπάρχει βεβαίως. Προσπαθούν λοιπόν να διαμορφώσουν όρους ύπαρξης μειονότητας. Δεν μιλάω νομικά, μιλάω πολιτικά. Ναι. Αυτό δεν το έχουν καταφέρει και πάντα επικαλούμε τις ψήφους που έχουν πάρει και στις ευρωεκλογές που είναι και χαλαρή ψήφος. Μιλάω για το ουράνιο τόξο. Λοιπόν, τους φτιάχνουν ακροατήριο αυτοί οι οποίοι πουλάνε τσαμπουκά στέλνοντας τώρα 4 άρματα δίπλα σε ένα χωριό να κάνουν βολές. Θέλετε να πείτε κάτι κύριε Σφέτα? Είπαμε στη συνέχεια. Θέλω να πω ότι υπάρχει τώρα γραμμή για συνεργασία του Βίνο Ζήτο, έτσι λέγεται το ουράνιο τόξο, με τις αρχές των Σκοπίων. Και η προσπάθεια που καταβάλει το ουράνιο τόξο είναι, υποτίθεται, να διαμορφώσει μακεδονική συνείδηση στους Σλαβόφωνους. Υπάρχει γραμμή. Άτομα του ουρανίου τόξου επισκέπτονται συχνά τα Σκόπια και τους δίνουν εκεί διάφορα παράσημα